τώρα βρισκόμαστε στις άλλες φυσικές πισίνες, Πούντο τε Καρατσίκο, αξιοποιείται εισιτήρια για να κατευθύνουμε. Ο καιρός δεν είναι τόσο καλός για μπάνιο. Πάμε και λίγο πιο κοντά, στην άλλη πλευρά φυσικών πισίνων. Κοιτάξτε μια πισίνα φυσική. Έχει κανένα δυο που κάνουν. ¡Mírate! ¡Te ha hecho daño! Και εδώ λέει κάποιες χαζομάρες. Φυσικές πισίνες. Ήρθαμε και εδώ.